Γνωρίζεις, εκτός, ας θες να μάθεις από μένα πώς αξίζει. Μα να, έρχεται η αγάπη σου. Αυτή είναι η καλή σου. Που παίρνεις τη δύναμη από τα μάτια και τη δυστυχία να πούμε καλύτερα. Λύσαμε, και δεν μου βρει τα μάτια μου. Να φτιάχνω μέσα σε σένα. Μα τι πια καρδέτη με παράτησες. Μπορεί να μην κάτσε στον όρευος μακριά το σκόχνη. Μα ποιος έρωτας θα στροφλέ το Λύσανδρο μακριά από μένα. Το Λύσανδρο έρωτας. Που δεν μπόρεσε να κάνει να μοιάζει με ωραία Ελένη. Που πιο πολύ φωτίζει το σκοτάδι από όλη την πάνω δράση του παιδιά. Τι θες, γιατί μου ψάχνεις. Δεν το κατάλαβες ακόμα πως μόνο μίσος είναι φωτιά για σένα. Μίσος με σπρώχνει να πιάσεις. Δεν πιστεύεις το θα λες. Δεν γίνεται να είναι έτσι. Α, είναι και αυτή με την συνωμοσία. Μα πανερό, τι μπορείς να μητρήσεις να παίξω με το άτομο με κλείσει και εμένα. Θα τριχτεί η Ερμία, θα πάρει το κορίτσι. Με μέσα στη μάμα σας να κάνετε μέρα στην προσβολή. Όλα λοιπόν, τώρα μοιραστήκατε. Νιώστε το εκεί. Νιώστε το μέσα με πριν έχει τρόπο. Έτσι όλα ξεχάστηκαν. Και σε μία είναι δυο. Θα εγκατώσανε μια. Σαν μια πουλιά. Τώρα θα έχει κόσμο, θα ενώνεται κορώνα. Τώρα θα δει όπου είναι παλιά με φιλία. Και αυτό, όλα θα εγώ μέσα μαζί του τι είπες στα λένα. Ήθελε να βάζω μέσα εδώ. Συνεχίστε, καλό είναι το γράψει ιστορία. Μα αν είχατε μιλήσει πολύ ανθρώπου και εθνοπιά, θα με γενοποιούσατε έτσι. Καληνύχτα σας. Το δώσο είναι δικό μου και μόνο που σχέση τώρα με γιατρεύετε. Στέλνω ρε Ελένη, για το συγγνώμη μου, αγάπη μου, τώρα είμαι ψυχή. Δεν μπορεί εσύ να κάνεις κάτι να παρακαλεί. Εγώ σου λέω θα πω περισσότερο από αυτό. Αν είναι έτσι, έλα μαζί μου και απόλυσέ το. Πάμε. Λίγο δεν είναι όλα αυτά. Μα κάνει. Εγώ τι φτιάχνει, ρε, θα πάμε. Μα μπρετάρατε! Συγχαμένο με τις κόμμες στο φαρμάκι το πήγε! Δεν είναι αλήθεια, ποιος μου λες, δεν είναι αλήθεια! Αλήθεια σε κατά που είσαι εσύ! Δημητριέ, κρατός ο Λεγοπούλος! Έπρεπε να σε δώσω με συμβόλαιο, γιατί συμβολικά δεν μάνα σε κρατάνε βλέπω! Μα τι να την κάνω, να της τον δώσω, να την δίνω, να την πείσω, να την τι! Μπορεί να την μισώ, μα δεν θέλω το κακό της! Υπάρχει χειρότερο τρόπο για μένα από το μίσος μου! Με μισείς, γιατί! Εγώ δεν είμαι η Ερμία! Τι λένε το Λύσανδρο! Ήταν νύχτα που μας άπαγε! Διανύχτανε και τώρα που μου αφήνει! Είναι το στόχο, δεν είναι αλήθεια! Αλήθεια είναι! Έρχομαι να με τους ξαναδώ ποτέ μου! Κι αυτό μην ελπίζεις την ρωτάτη να σου βάλει! Βεβαιώς! Εσένα μισώ, την Ελένη αγαπώ!